Ναι. 2. Ναι. 3. Ναι. 4. Ναι. Πάμε. 5. 5. Πες τα γρήγορα. 6. Ναι. Κι άλλο. 7. Ναι. 8. Ναι. 9. Ναι. 11. 10 βρε. 10. 11. 11. Παρακάτω. 12. Ναι. 13. Ναι. 14. Ναι. 15. Ναι. 16. Ναι. 17. Ναι. 18. 19. 20. 20. Μετά. Πολύ ωραία, μπράβο. Πάμε, αλφαβήτα τώρα. Αλφα, πες τα όλα. Β. Γ. Ζ. Έτλον. Ζ. Ήτα. Ιώτα. Κάπα. Λάβα. Μη. Σι. Όμικρον. Πι. Ρο. Σήμα. Ταφ. Ήπιλον. Χι. Ψι. Όμικρον. Ωμέγα. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Μπράβο, μπράβο.